Ο Δημήτρης με το πιάνο αρμόνιο. Γεια σου Δημήτρη. Καλησπέρα. Τι κάνεις? Καλά, εσύ? Θέλω να μου πεις με τη χοροδία Αρέα, πόσο καιρό είσαι? Παίζω 12 χρόνια. 12 χρόνια. Με τον ίδιο μαέστρο? Με τον ίδιο μαέστρο, με τον κύριο Γρηγόρη. Τον είχα καθηγητή στο γυμνάσιο και μετά συνεχίσαμε μια συνεργασία, ας πούμε. Δημήτρη, θέλω να μου πεις το εξής. Πώς ξεκίνησες τη μουσική, σου άρεσε από μικρός? Εντελώς τυχαία. Εντελώς τυχαία. Αγόρασα ένα μικρό αρμονιάκι, τόσο. Ναι. Έτσι. Ναι. Άρχισα να παίζω έτσι κάποιες συνθέσεις μόνος μου. Δεν ήξερα ακόμα μουσική 5 ετών. 5 ετών, πολύ μικρός. Και έβγαλα μια σύνθεση. Από μόνος σου? Από μόνος μου, ναι. Απίστευτο. Απίστευτο, γονείς μου τρελάθηκαν, καταλαβαίνεις τώρα. Υπάρχει κάποιο γονίδιο, μήπως? Κοίταξε, η μητέρα μου ασχολούνταν με την κιθάρα. Γονίδιο. Ναι, ίσως από εκεί. Ίσως, ναι. Ζωγραφίζει κιόλας και αυτά, ξέρω εγώ, πήραμε το καλλιτεχνικό. Υπάρχει το μικρόβιο, το καλλιτεχνικό. Και έτσι εντελώς τυχαία συνέχισα μετά το 2 στα 12 μου, πήγα αρμόνιο, σταμάτησα γιατί είχα τελειώσει όλη την ύλη πλέον, δεν μπορούσα να κάνω τίποτα άλλο και συνέχισα πιάνο. Μετά από το αρμόνιο πήγες στο πιάνο? Πήγα στο πιάνο κατευθείαν, έκανα ένα χρόνο αρμόνιο, μετά πιάνο. Μετά συνέχισα συνεργασίες με διάφορα σχήματα και χοροδίες εδώ πέρα του νομού Κορινθίας. Πήγαμε εξωτερικό για κάποιες συναυλίες. Το 1998 πήγα στην Αγγλία, ηχογράφησα ένα demo με ένα συγκρότημα εδώ πέρα τοπικό της Κορίνθου. Το ξέρω αυτό. Αυτά. Λοιπόν, Και συνεχίζουμε την πορεία μας μέχρι σήμερα. Και παίζουμε και σήμερα με τη χοροδία εδώ Και πέρα. σήμερα με τη χοροδία. Εσύ πάντως τη χοροδία τη συνοδεύεις πάντα, έτσι? Συνοδεύω πάντα, ναι. Συνοδεύω πάντα. Στα μαθήματά τους που κάνουν και στις Και συναυλίες. στις πρόβες και στις συναυλίες. Να κάνουμε και το περιοριστικό μονοήμερο, γιατί τώρα έγινε μονοήμερο. Ναι. Προχθές το Σάββατο. Και είχε και επιτυχία. Είχε επιτυχία, ναι, ήταν ωραία. Ναι. Πάντα του συνοδεύεις το πιάνο. Είναι απαραίτητος. Είσαι κρίκος. Και εγώ δεν κάνω χωρίς τη χοροδία και η χοροδία δεν κάνει χωρίς εμένα. Και τους έχω αγαπήσει. Τους αγαπάω πολύ όλους. Πόσα χρόνια είσαι μαζί τους? 12 χρόνια. Από πολύ μικρός. Από πολύ μικρός. Με λίγα λόγια σε έχουν μεγαλώσει, έτσι. Κάπως έτσι είναι. Όταν έχεις συμβιώσει μαζί τους έτσι χοροδιακά, τουλάχιστον τόσα χρόνια. Και είναι καλό που υπάρχουν αυτά τα πολιτιστικά δρόμενα εδώ πέρα στο νομό μας, γιατί βλέπεις πώς είναι τα πράγματα σήμερα. Εσύ, σαν νέο άτομο τώρα, αυτό το πράγμα που βλέπεις σήμερα εδώ, αυτή έτσι η σύμπνοια που έχουν, η οργάνωση. Σαν νέος έχω απογοητευτεί από όλα που γίνονται γύρω μου, έτσι. Αυτή η χαρούμενη νότα, ας πούμε, που δίνουμε και αυτά είναι μια πινελιά, ξέρεις, όλο αυτό το γκρίζο που έχουμε κάθε μέρα, καταλαβαίνεις. Έχω απογοητευτεί από όλα αυτά. Σίγουρα, μα όλη τη ηλικία σου έχουν απογοητευτεί. Όλοι είναι όλοι έτσι. Και η μουσική δίνει χρώμα, έτσι πιστεύω, δίνει μια άλλη πτυχή της ζωής. Μα μέσα από τη μουσική, η μουσική εξημερώνει τα ήθη, έτσι δεν λέμε. Μέσα από τη μουσική καταπνίγουμε διάφορες καταστάσεις δύσκολες που περνάνε. Και μακάρι δηλαδή πολλά νέα παιδιά που βλέπουν όλα αυτά που κάνουμε να το ακολουθήσουν, γιατί δεν υπάρχει. Η μουσική είναι κάτι που θα μας ενώσει. Και σαν λαός. Αυτό που λες θα μας ενώσει, γιατί κοίταξε να δεις. Τα σύνορα που βλέπουμε στους χάρτες είναι γραμμές που υπάρχουν κάτω στο έδαφος. Έβλεπα μια συνέντευξη ενός από τους αστροναύτες, τέλος πάντων, του διαστημικού σταθμού, και έλεγε πως όταν ήταν σε τροχιά στη γη δυσκολευόταν να δει τα σύνορα κάτω στο έδαφος. Και η πραγματικότητα είναι ότι οι γραμμές αυτές δεν υπάρχουν στην πραγματικότητα. Είναι καθαρά νοητές που έχουμε διονύσει, που έχουμε φτιάξει εμείς και έχουμε διονύσει όλη την ψευδέστηση ότι διαφέρουμε, όλοι οι λαοί. Έτσι, κοίταξε, η μουσική είναι κάτι να μας ενώσει και θα ήταν, πιστεύω, καλύτερο να επικεντρωθούμε στις ομοιότητες παρά τις διαφορές μας που έχουμε ως λαοί. Και να πούμε πως η μουσική διευρύνει τους ορίζοντές μας, όποιοι και αν είναι αυτοί. Οι ορίζοντές μας. Έτσι. Και στις δύσκολες εποχές που ζούμε, νομίζω ότι η μουσική είναι, θα έλεγα, απαραίτητη για να μπορέσει να μας ηρεμήσει λίγο και να ξεφύγουμε και από. Ακριβώς, είναι κάτι που υπάρχει τελευταίο για να μας ηρεμήσει. Έτσι. Να μας βγάλει λίγο από το άγχος. Βλέπεις αυτό που κάνουμε σήμερα, ας πούμε, μας βγάζει λίγο την καθημερινότητα. Και βλέπω ότι το χαίρονται και τους αρέσει. Έτσι. Και μακάρι, όπως είπαμε και λίγο πιο πριν, να το μιμηθούν και κάποιες άλλες χοροδίες και κάποιοι άλλοι σύλλογοι. Γιατί περνάμε καλά, βρε αδερφέ, να διώξουμε λίγο τη μιζέρια μας. Για να τη διώξουμε τη μιζέρια μας, θέλουμε να ακούσουμε έτσι να παίζεις έτσι ένα όμορφο. Ένα κομμάτι δικό σου μπορείς να μας παίξεις. Ναι. Θα παίξω κάτι που είχα γράψει τότε μικρός, η πρώτη μου σύνθεση. Για πήγαινε μας λίγο πίσω. Η πρώτη σου σύνθεση, τη θυμάσαι? Τη θυμάμαι βέβαια, γιατί την ηχογράφησα στην Αγγλία το 1998. Λοιπόν, κυκλοφόρησε το CD για ένα χρόνο. Σταμάτησε μετά για κάποιους λόγους, τέλος πάντων, αλλά είναι η πρώτη μου σύνθεση. Η πρώτη σου σύνθεση λοιπόν, για να τη χρησιμοποιήσουμε έτσι για μαγιά, που τη χρησιμοποίησες εσύ για μαγιά. Ο απόϊχος της θύελλας. Και ταιριάζει σήμερα και με τον άλλο. Μπράβο, ο απόϊχος της θύελλας. Και να το ερμηνεύσουμε όπως θέλουμε. Της θύελλας των καιρών, των καταστάσεων, όπως και να είναι.
Τέλειο. Ένα χειροκρότημα στο Δημήτρη. Ήταν η πρώτη του σύνθεση ηλικίας 5 ετών. Πολύ ρομαντικό, πολύ όμορφο κομμάτι. Πώς? Το Βάλς του αιώνα. Εδώ το είπε, έχει δώσει ένα διαφορετικό τίτλο. Ο απόϊχος της Θίελλας. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Δημήτρη. Ελάτε, μαέστρο! Τον κύριο Γρηγόρη! Τον πιανίστα μας! Δημήτρη, έλα εδώ! Τον πιανίστα μας! Τον Δημήτρη, ένα χειροκρότημα στο Δημήτρη!